Λοιπόν, αράζω λίγο. Άραξε εσύ και από εδώ τι είναι? Α, ένα σκελέτι ήδη εκεί. Περιμένει. Να το φάω. Όχι, όχι. Το έχω. Όχι, δεν το έχεις. Μου είσαι εμπιστοσύνη. Όχι, καθόλου. Δεν μου είσαι εμπιστοσύνη. Αλήθεια. Καθόλου. Ωραία. Τώρα θα δεις. Is that okay? Now verzieh ni flipit kommuni! Se krakaj Schuba hockey. Κλείσε πρώτα την πόρτα. Ω, πίσω σου είναι. Από εδώ είναι. Α, έχει κολλήσει εκεί. Έχει κολλήσει εκεί. Μπράβο ρε μάγε. Πότε θα πέσει? Πόσες θέλεις? Τώρα θα πέσει. Όχι. Τώρα θα πέσει. Πέτα αυτό το λευκό gold crown, μην το βλέπω στο στασίδι σου. Σταμάτα. Σιωπή. Silence! Abomination. Ωραία. Πρέπει να φάω και αυτό το δαίμονα, δεν γίνεται αλλιώς. Αυτό πρέπει να το βγάλεις, εγώ λέω να χιλαριστείς. Μαχιλαριστείς. Όχι ρε, πούστη. Μπράβο, μπράβο. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έπεσε. Έπεσε. Όχι Παναγία μου. Χιλαρίσου. Και πήγε να καλέσεις το δαίμονα για να τον κλείσεις στο άλλο δωμάτιο. Αν μπορείς. Εντάξει. Ναι, μπορώ. Λοιπόν, από εδώ έχω χώρο να τον περάσω μέσα και να τον κλείσω ή θα ξυπνήσει κάτι άλλο? Όχι, είμαστε εντάξει. Θα περάσω το φέρω από εδώ. Μην πας πάρα πολύ, μην ανοιχτείς πολύ. Ναι. Αλλά ναι, και η πόρτα κλείνει από πάνω. Η πόρτα κλείνει από πάνω. Ωραία. Reshi, so vachizanai. Έρχεται. Μη σταθείς καθόλου, πήγαινε. Για να μην σταθεί και σου ρίξει με range. Μπράβο. Πήγαινε εκεί στη γωνία. Τώρα αν κάτσεις στην πόρτα θα το μαλακία. Ωραία, μπράβο. Έφυγες. Μπράβο. Πήγε. Έχει έρθει τέτοιος. Τώρα πρέπει να το παίξεις εδώ πέρα. Και είναι ο κούρος. Εντάξει. Τι να κάνεις. Μην πας τελείως. Πήγαινε πάλι πίσω τώρα, Όχι, μη σηκώσεις άλλες. Όχι. Μπράβο. Τι να κάνεις τώρα, αλήθεια? Να ανοίξεις πάλι την πόρτα και να τους φέρεις όλους μέσα? Δεν ξέρω. Hellfire. Καλά, αν το κάνεις αυτό θα σε μύθος μόνο. Στην έριξε καλά. Μπράβο. Έφυγες. Μπράβο. Hellfire. Περσίδι. Όχι κάτω. Δεν είναι να είναι κάτω. Ήταν το χειρότερο αυτό που μπορούμε να συμβεί. Μπράβο. Πάμε, το έχουμε. Έφυγες.
αυτός γιατί δεν πέφτει ο πούστος. Μπράβο, ωραία λούπα. Πρόσεχε. Μπράβο. Έφυγες. Πάλι κάτω αριστερά. Εδώ. Όχι, όχι. Έχει και κάτι σκάλες, αλλά όχι από εκεί όμως. Μπράβο. Μύθε. Θεούλη μου. Το φάντασμα έπεσε. Εντάξει, έχεις κάνει φοβερό παιχνίδι. Ό,τι και να γίνει, έχεις πάρει ένα τόνο XP. Θέλω το τέλειο. Μπράβο, κάτω. Αυτό. Θεούλη μου. Σκαλίτσα. Καλά μαλάκα, δεν το πιστεύω. Θεούλη μου, πιστεύω. Οκ. Δεν πειράζει. Να γύψαμε. Μπράβο, μπράβο. Ετοιμάσου για Hellfire. Μπράβο ρε μαλακά. Πώς είναι? Από εδώ θα έρθουν τώρα. Και πάμε για Hellfire τώρα, λούπα. Όχι λίγο ακόμα. Ακούω ησυχία. Τι έγινε? Τους έριξε όλους ρε μαλάκα. Listen, I gave. Το καθάρισες όλα ρε μαλάκα και θα έχεις και μπλε. Το καθάρισα. Δεν ξέρω πώς, αλλά το καθάρισα. Μην με ρωτήσεις. Μαλάκα. Δεν ξέρω πώς το κάνω αυτό. Βρήκα μια λούπα Και μην πας πολύ κοντά σε αυτή την πόρτα για να μην έρθει ο μαλάκας και στα σπάσει. Μην πας πολύ. Μπράβο. Έχει εκεί έναν ασπιδά ηλεκτρισμό. Δεν ξέρω πού είναι το μπλε ρε μαλάκα. Δεν έχει ανοίξει. Είναι σκηνή. Είναι εδώ από εδώ. Να πάμε αυτό. Σκηνή είναι πάνω. Το βλέπω. Αλλά από εκεί πας. Πρέπει να φάμε και αυτό. Από εκεί το παίρνεις όμως. Ναι. Οκ. Φάτο, ναι, πρέπει να το φάω. Από εδώ περνάω ή θα σπάσει? Δεν ξέρω, αλλά εντάξει, κάτω το έχεις καθαρίσει, δεν πειράζει. Έπεσε. Ξύπνησε. Όχι. Όχι. Πήγαινε από εκεί και ξύπνησε. Έλα. Θα χάσω τώρα από αυτό ρε μαλάκα. Γίνεται όμως αυτό τώρα. Για δεξιά έχει κάποια σκάλα. Πρέπει να πάω από εδώ. Τώρα. Ωραία πούστη. Πώς μπορείς να το πάρεις στο σκηνή? Όχι, δεν γίνεται. Είναι εκεί πάνω ρε μαλάκα, πώς θα το πάρεις? Πρέπει να φύγεις. Ό,τι και να γίνει τώρα δεν γίνεται. Δεν ξέρω πώς το παίρνεις αυτό το πράγμα, αυτό το σκηνή. Α, να το. Έτσι εδώ θα σε ρίξουνε, αλλά πρέπει να τρέξεις. Poison needle. Instant death. Αλίδα. Άμα τώρα το προλάβω. Μπα. Μία. Έπεσα, Μία ρε μαλάκα, πάμε. Έζησα. Πάμε για να δούμε, θα δούμε. Πιστεύω δεν θα παγώσεις, πιστεύω. Ω Παναγία μου. Όχι. Πόσο θέλει. Όχι, μην πεθάνεις. Έλα, έζησα. Πόσο δεν μπορεί. θέλει. Ναι. Έζησα. Ναι. Δεν βγήκαμε. Ναι. Ωχ, μαλάκα. Τι έπαιξες ρε μαλάκα. Καλά, θα σου κάνω ένα βιντεάκι.